Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι Keeping Cars Greece. Το κανάλι αυτό θα σας παρουσιάζει βίντεο τα οποία θα καλύπτουν διάφορα θέματα βελτίωσης, αποκατάστασης και συντήρησης με σκοπό διατήρηση του αμαξιού μας σε καλή κατάσταση, παράγοντας τη γνώση με τον τρόπο μέσα από τα βίντεο. Πρωταγωνιστικό όχημα στο κανάλι είναι ένα Mazda RX-8 Cosmo. Το συγκεκριμένο αμάξι είναι μοντέλο του 2003 και έχει γίνει εισαγωγή το 2009 από τη Γερμανία. Έχει περάσει τα 210.000 χιλιόμετρα, παρόλα αυτά διατηρείται σε εξαιρετική κατάσταση, λόγω ότι και οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες, όσο και εγώ, είμαστε τυπικοί με τη συντήρηση των οχημάτων μας και ποτέ να αφήνουμε μία ζημιά χωρίς να αποκατασταθεί σε βραχή χρονικό διάστημα. Τα βίντεο μας θα έχουν διάφορα θέματα συντήρησης και βελτίωσης πάνω σε αυτό το αμάξι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα φιλοξενηθούν και άλλα αμάξια, όπου θα γίνουν εργασίες επισκευής, δίνοντας διαδικασία αποκατάστασης των προβλημάτων τους, κάνοντας αναλυτικά και ξεκάθαρα ώστε να τα καταλάβετε και να τα εφαρμόσετε και στα δικά σας αμάξια. Με βάση το συγκεκριμένο αμάξι, θα καλύψουμε θέματα όπως τα μηχανικά, το εξωτερικό και το εσωτερικό κομμάτι ενός αμαξιού. Το RX-8 είναι ένα αμάξι που από το εργοστάσιο βγήκε σχεδόν τέλειο. Είναι ένα δυνατό αμάξι, ένα αμάξι πάρα πολύ ικανό σε μια ζωηρή διαδρομή. Είναι ένα αμάξι ιδιαίτερα παρεξηγημένο λόγω του κινητήρα του. Ο συγκεκριμένος κινητήρας έχει χαρακτηριστεί ακόμα και μιγιάγευτος ή αλλιώς υπερβολικά έφραστος, πράγμα που δεν ισχύει, καθώς με συγκεκριμένο τρόπο χρήσης όπως έχει σχεδιαστεί μπορεί να παραμείνει υγιής. Και όχι, μην παρεξηγηθώ, επειδή και εγώ ακόμα ανακαλύπτω, δεν είμαι σίγουρος για το ποια θα είναι η διάρκεια ζωής του. Με αυτό που κάνω και αυτά που έχω μελετήσει και ερευνήσει και συζητήσει με ιδιοκτήτες πολλών παλαιών βάγγελα αμαξιών, όπως λοιπόν έχω δει και έχω εφαρμόσει, μέχρι στιγμής το δικό μου αυτοκίνητο βρίσκεται στα καλύτερά του. Θα σας αναφέρω παραδείγματος χάρη τι λάδια βάζω, κάθε πότε τα αλλάζω, εάν κάνω μίξη λαδιού στο κάψιμο και με τι λάδι το κάνω αυτό. Το RX-8 είναι ένα σπορ αμάξι. Δεν είναι ένα αμάξι το οποίο θα μας προσφέρει χαμηλή κατανάλωση. Είναι ένα αμάξι που δύσκολα μπορεί να συντηρηθεί από τον καθένα. Σκοπός λοιπόν της κάθε βελτίωσης ή και επισκευής είναι το αμάξι μας να διατηρήσει τον εργοστασιακό του χαρακτήρα, να είναι ασφαλή, νόμιμο, να περνάει πάντα όλους τους ρήπους, με σκοπό να το απολαμβάνουμε στο μέγιστο που μπορεί να μας προσφέρει. Θα μιλήσουμε για τις βελτιώσεις που έχουν πραγματοποιηθεί ήδη στο αμάξι και η διαφορά που είδαμε από αυτές και τελικά ποια άξιζε και ποια όχι. Ένα από τα πρώτα πράγματα που θα ασχοληθούμε είναι τα ρεύματα και η υγείωση. Επίσης, ένα σημαντικό πράγμα που θα ασχοληθούμε είναι πώς να βελτιώσουμε την συμπεριφορά του αυτοκινήτου αφαιρώντας το περιττό βάρος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση του RX-8, ανάλογα με τη χώρα την οποία προορίζεται να πωληθεί, είχε και διαφορετικές εκδόσεις. Στην Ελλάδα δεν ήταν πολλές οι εκδόσεις. Οι εκδόσεις λοιπόν που είχαμε εδώ σαν κόσμο στην Αμερική ονομάζονταν GT, ενώ η έκδοση που στην Αμερική ήταν σαν Sport, εδώ πέρα ονομάζαμε Challenge, καθώς σε οποιαδήποτε άλλη χώρα μπορείς να επιλέξεις τι έκδοση θες και με ποιο κινητήρα θες, 4 ή 6 θύρων εισαγωγής αέρα. Ένα ακόμα πράγμα το οποίο θα κάνουμε για το συγκεκριμένο αμάξι είναι να αφαιρέσουμε το εργοστασιακό ηχοσύστημα της Bosch, αντικαταστώντας το με ένα άλλο πιο απλό και πιο ελαφρύ. Επίσης θα ασχοληθούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να δώσουμε ψυχρότερο αέρα στην εισαγωγή μας. Θα μιλήσουμε για τα ελαστικά και ποια είναι αυτά που μας ταιριάζουν περισσότερο για τη χρήση που κάνουμε στο αμάξι. Η βελτίωση θα είναι συνεχή και εκτενή σε αυτό το αμάξι. Και όταν λέω βελτίωση, δεν εννοώ αυτό που εννοούν διάφοροι αύξηση υποδύναμης. Εννοούμε πώς να το κάνουμε καλύτερο σε διάφορα σημεία, ταυτόχρονα αυξάνοντας την απόδοσή του ή μεταβάλλοντας την αναλογία κιλό ανά ύπο. Θα γίνει εκτενής παρουσίαση στην εξωτερική εμφάνιση του αμαξιού και πιο συγκεκριμένα στο χρώμα και στο βερνίκι. Θα δείξουμε λοιπόν πώς μπορούμε να επαναφέρουμε τη γυαλάδα του αμαξώματός μας και τη γυαλάδα φυσικά στο βερνίκι, παρουσιάζοντας τα εργαλεία που θα χρειαστούν και τον τρόπο που θα τα χρησιμοποιήσουμε. Ελπίζω να βρήκατε ενδιαφέρον την παρουσίαση του καναλιού μας από το βίντεο γνωριμίας μας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι αν σας αρέσει η θεματολογία που θα ακολουθήσει και πατήστε το πλήκτρο αρισκίας σας ή αλλιώς like εάν σας άρεσε αυτό που είδατε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας να με παρακολουθήσετε. Γεια σας!